Coach, δυσκολευτήκατε λίγο σήμερα, αλλά πήρατε ένα τρίποντο. Μπορείτε αύριο να κερδίσετε τη Χαλκίδα? Σήμερα πραγματικά δυσκολευτήκαμε. Το περιμέναμε, να σου πω την αλήθεια. Η Ρόδος έκανε χθες ένα παιχνίδι με την Χαλκίδα. Δεν κουράστηκε αρκετά, πιστεύω. Προσαρμόστηκε στο γήπεδο με το χθεσινό παιχνίδι και περιμέναμε ότι θα ήταν λίγο καλύτερη σήμερα. Και επειδή και εμείς βέβαια δεν έχουμε τη δυναμική που έχει η Χαλκίδα, περιμέναμε ότι θα πιστέψουν στο παιχνίδι να κάνουν την νίκη. Και όπως και πραγματικά έγινε. Ευτυχώς όμως σε πιο κρίσιμα σημεία λειτουργήσαμε λίγο καλύτερα. Το θέλαμε και παραπάνω, γιατί εμείς θεωρητικά έχουμε μια ελπίδα και αύριο και νομίζω ότι δίκαια κερδίσαμε. Τώρα για το αυριανό το μάτς είναι πάρα πολύ δύσκολο, θα πρέπει να συμβούν πάρα πολλά για να μπορέσουμε να κερδίσουμε. Θεωρητικά η ομάδα της Χαλκίδας, ο Ηρακλής, είναι καλύτερη από εμάς και στην ουσία και θεωρητικά. Βεβαίως όμως στον αθλητισμό δεν μπορούμε να τα παρατήσουμε. Έχουμε κάνει μια προσπάθεια όλη τη χρονιά και έχουμε έρθει εδώ για να διεκδικήσουμε όσες πιθανότητες έχουμε. Είναι 10%, είναι 20%. Θα τις διεκδικήσουμε μέχρι το τέλος. Αλλά ξεκάθαρα υπάρχει φαβορία, και είναι η ομάδα της Χαλκίδας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και εγώ, να είσαι καλά.